εκτελεί εκεί που κινείται ο Κιτάνος στην περιοχή, ευκαιρία para να δημιουργηθεί μεγάλη απόκρουση και κρατάει το 0 ο Μαγέσκι. Πίσω στον Πέπε, χαμηλά η μπάλα στον Πιέλ στην περιοχή, ευκαιρία με το αριστερό, η κεφαλιά από τον Πέπε στα χέρια του Ζαβιεσίνσκι. Πρώτη τελική για την Πάφο με πολύ καλές προϋποθέσεις. Είναι επικίνδυνη όπως είδαμε η Σάλτσμπουργκ. Πέπε πολύ όμορφα. Ο Μπρούνο έχει πολύ χώρο να ανεβάσει μπάλα και κουβαλάει την μπάλα μαζί του. Ανεβαίνει και ο Γκούγα. Μπρούνο. Η σέντρα, ο Λελέ. Γκολ η Πάφος! 1-0 στο 15. Το γκολ που λέγαμε. Η σειρά στα ίσα. Χτυπάει ο Βραζιλιάνος. 1-0 η Πάφος πολύ νωρίς στο παιχνίδι. Αυτό που ήθελε ο Σαπίντο. Αυτό που ήθελε όλη η Πάφος. Όλα ξεκινάνε από την μεγάλη πάσα του Πέπε στον Μπρούνο. Βλέπει την κίνηση του Λελέ, φεύγει πίσω από τον Μπόμα, καρφώνει την μπάλα στο έδαφος και στα δίκτυα του Ζαβιεσίνσκι. Η Πάφος ισοφαρίζει το αποτέλεσμα του πρώτου αγώνα στο 15ο λεπτό με τον Βραζιλιάνο να χτυπάει με το κεφάλι. 1-0. Ο Πιέλ πάει απευθείας, γκολ! 37, Πάφος 2, Σάλτσμπουργκ 0. Το έκανε ο Πιέλ, πέρασε η μπάλα από όλους, πάει στο βάθος της εστίας του Ζαβιεσίνσκι που έχει ευθύνη, λίγο μας ενδιαφέρει. Η Πάφος σε τροχιά ανατροπής του πρώτου παιχνιδιού. Ανεβαίνει ο Πιέλ. Τώρα στον Ιωάννου. Ο Λελέ στην περιοχή περιμένει. Ο Ιωάννου στέλνει την μπάλα στον Ζαβιεσίνσκι. Ρέτζιτς ξεκίνησε πολύ καλά στο δεύτερο ημίχρονο. Ρέτζιτς στην περιοχή. Η προσπάθεια από τον Βέρατσικ. Ταμπάκοβιτς, Μπάρι, Ρέτζιτς. Θα κάνει τρίπλα. Ρέτζιτς θα γυρίσει ευκαιρία. Ο Ταμπάκοβιτς θα σκοράρει. Μειώνει η Σάλτσμπουργκ. Πάμε να δούμε εμείς την επανάληψη με τον Ταμπάκοβιτς, τον Μπάρι, τον Ρέτζιτς να κάνει εδώ την τρίπλα, να γυρίζει. Ταμπάκοβιτς εδώ ψύχρεμα κρατάει την μπάλα στα πόδια και τη στέλνει στα δίκτυα. Η Σάλτσμπουργκ λοιπόν μειώνει, εξαργυρώνει αυτή την υπεροχή που είχε με το ξεκίνημα του δεύτερου ημιχρόνου και φέρνει τη σειρά και πάλι στα ίσα. Και πάλι ο Ρέτζιτς. Η σέντρα, Ταμπάκοβιτς, η κεφαλιά, η μπάλα χτυπάει στον Γκολτάρ και πάει, πέναλτι είναι. Στο χέρι του Γκολτάρ βρίσκει η μπάλα. Εδώ η σέντρα, Ταμπάκοβιτς, κεφαλιά, μάλιστα, η μπάλα χτυπάει στο χέρι του Γκολτάρ. Εκτελεί ο Ταμπάκοβιτς, 2-2 η Σάλτσμπουργκ. Σε ένα δίλεπτο έχει φέρει την πρόκριση στα πόδια της. Τελέστηκε το φάουλ. Και πάλι Ρέτζιτς. Θα γυρίσει προς τα έξω. Βέρτεσεν. Απομακρύνει την μπάλα. Το σουτ που γίνεται από τον Παϊντού. Ταμπάκοβιτς γκολ. Το γυρίζει η Σάλτσμπουργκ με hat-trick του Ταμπάκοβιτς. Και πάλι ο Ρέτζιτς. Όλα γίνονται από αυτή την πλευρά. Μπάλα δεν απομακρύνεται σωστά. Ο Παϊντού, Ταμπάκοβιτς. Νικάει εύκολα τον Μαγέσκι. Πρώτη άμυνα που βγήκε από τον Γκολτάρ. Η δεύτερη δεν μπορούσε να βγει. Πέπε, δεξιά είναι ο Μπρούνο. Πέπε. Τώρα στον Μπρούνο. Τώρα και η σέντρα. Λελέ, μεγάλη απόκρουση από τον Ζαβιεσίνσκι και επιμένει η Πάφος. Νέο σουτ, νέα απόκρουση. Κόρνερ. Το δεύτερο σουτ από τον Πιέλ. Διπλή πολύ μεγάλη φάση για την Πάφο να ισοφαρίσει. Έναν γκολ χρειάζεται για να ισοφαρίσει και να ξαναμπεί στο κόλπο της πρόκρισης. Εκμαλέου. Το σουτ, ευκαιρία, δεν μπορεί ο Άντερσον, φοβερή φάση με τον Εγκαμαλέου να κάνει το σουτ, τον Ζαβιεσίνσκι να διώχνει και τον Άντερσον να σημαδεύει και πάλι τον τερματοφύλακα της ο Καμαλέου. Πάει για σέντρα, είναι καλή μπαλά, περνά, ευκαιρία, Πιέλ, καθυστερεί λίγο. Πιέλ θα γυρίσει, ούτε τώρα. Ιωάννου, νέα σέντρα, ευκαιρία, ούτε τώρα. Εγκαμαλέου,
έξω η μπάλα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Έχει χάσει τεράστιες φάσεις η Πάφος να ισοφαρίσει. Στο 84 εκτελεί το κόρνερ, αφού δεν υπάρχει παίκτης όμως στην περιοχή. Μαμάτοφ κρατάει, σουτάρει, ναι! Γκολ! Φοβερός ο Μαμάτοφ στο 84! 3-3, υπάρχει χρόνος. Και το αριστερός θέλει την μπάλα εκεί που κανένας Ζαβιεσίνσκι δεν μπορούσε να αντιδράσει. 3-3 το δράμα στο ΑΜ δεν έχει τελειώσει. Ο Μπρούνο έχει χώρο, θα πάει για τη σέντρα, την κάνει δεύτερο δοκάρι. Γκαμαλέου προσπαθεί να γυρίσει, το γύρισμα από τον Λελέ, μαζεύει ο Ζαβιεσίνσκι. Γίνεται λάθος, η Σάλσμπουργκ μπροστά τώρα με Μπαϊντού και Κονατέ, η μπάλα πάει στον Κονατέ, η ευκαιρία, Κονατέ, σώζει ο Μαγέσκι.